Αυτό που συμβαίνει με παιχνίδια όπως το σκάκι και το πόκερ είναι το εξής. Στο σκάκι, για να καταλάβεις το επίπεδο ενός αντιπάλου, θα χρησιμοποιείς αυτό που λέμε το έλο. Το έλο είναι μία μονάδα μέτρησης η οποία ανεβαίνει καθώς κερδίζεις αγώνες στο σκάκι. Οπότε δηλαδή για να έχεις υψηλό έλο χρειάζεσαι να έχεις και εμπειρία αναπόφευκτα, γιατί σημαίνει ότι έχεις παίξει πολλούς αγώνες και αντικατοπτρίζει σε ένα καλό επίπεδο την ικανότητά σου ως παίκτης. Και με το έλο μπορείς να παρατηρήσεις το εξής: όταν παίζεις έναν αγώνα σκάκι και η διαφορά στο ήλο είναι υψηλή ανάμεσα στους παίκτες, δηλαδή μπορεί να είναι ένας παίκτης ο οποίος έχει 2.200 ήλο και ένας παίκτης ο οποίος έχει 1.400, ο παίκτης ο οποίος θα έχει 2.200 ήλο δεν θα έχει την ίδια πνευματική επένδυση στο παιχνίδι, δεν θα είναι τόσο, ας το πούμε, συγκεντρωμένος και απορροφημένος από το παιχνίδι. Και η αλήθεια είναι ότι δεν έχει και πάρα πολύ σημασία, γιατί η διαφορά στο επίπεδο είναι τόσο υψηλή που ακόμη και με μια χαμηλότερη πνευματική επένδυση θα μπορέσει να κερδίσει. Το πρόβλημα είναι ότι για αυτόν τον παίκτη το 2.200 δεν θα του αρέσει, δεν θα είναι τόσο, δεν θα έχει αυτή τη σπίθα όταν παίζει έναν παίκτη ο οποίος είναι εξίσου υψηλού επίπεδου. Το ίδιο πράγμα μπορεί να συμβεί και σε άλλες καταστάσεις της ζωής. Ας πούμε ότι κάνεις μια συζήτηση με έναν άνθρωπο. Είμαι σίγουρος ότι έχεις παρατηρήσει ότι με κάποιους ανθρώπους κάνεις κάποιες συζητήσεις και μπαίνεις πραγματικά μέσα στη συζήτηση και οι ιδέες που υπόνονται είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσες. Απαιτεί αρκετή πνευματική εγρήγορση από μέρους σου για να κατανοήσεις και να απαντήσεις στα ερωτήματα του συνομιλητή σου. Απαιτεί πνευματική διάβγεια για να καταλάβεις τις ιδέες που φέρνει στο τραπέζι ο συνομιλητής σου. Και αυτή η συζήτηση, ανάλογα βέβαια και το επίπεδο του κάθε ανθρώπου, το επίπεδο εμπειρίας και κατανόησης κάθε ανθρώπου πάνω στο θέμα της συζήτησης, αυτή θα σου ενεργοποιήσει και μία σπίθα μέσα σου. Αυτός ο συντονισμός στην ουσία ανάμεσα στο βάθος της ικανότητας, στο βάθος της κατανόησης πάνω σε ένα θέμα στη συζήτηση. Και ίσως το πιο σημαντικό, το οποίο θέλω να πάρεις από αυτά που είπα και από αυτή τη συζήτηση, είναι το εξής: χρειάζεται να βρίσκεις ανθρώπους και καταστάσεις οι οποίες ανταποκρίνονται στο βάθος της ικανότητάς σου. Όταν εσύ έχεις κατάθλιψη, έχεις άγχος, αισθάνεσαι ότι δεν υπάρχει νόημα ίσως, ή οποιοδήποτε άλλη κατάσταση η οποία σου φέρει δυσφορία, δεν θέλω να επικεντρωθώ τόσο πολύ στις λέξεις, πολλές φορές είναι επειδή δεν έχεις αναλάβει μια πρόκληση στη ζωή σου η οποία να συμβαδίζει με το μέγεθος της ικανότητάς σου που έχεις ως άνθρωπος. Δηλαδή είσαι φτιαγμένος ή φτιαγμένη για πολύ υψηλότερα πράγματα, για πολύ υψηλότερους στόχους, και παίζεις μικρότερα. Και επειδή παίζεις μικρότερα,
δεν βρίσκεσαι απορροφημένος ή απορροφημένη στο 100% της δραστηριότητάς σου. Δεν είσαι παρόν. Και αυτό οδηγεί το μυαλό να προσπαθήσει να λύσει άλλα πράγματα. Τρέχει το μυαλό, τρέχει αλλού συνέχεια. Και κάνει σκέψεις, ειδικά άμα έχεις ένα μυαλό το οποίο σκέφτεται πάρα πολύ, εκεί το πρόβλημα είναι ακόμη μεγαλύτερο, γιατί θα προσπαθήσει να πιάσει προβλήματα εκείνη τη στιγμή τα οποία είναι... Μπορεί να κάνεις... τι συμβαίνει στο θάνατο, δηλαδή εσύ ακόμα δεν έχεις λύσει το οικονομικό σου για παράδειγμα και σκέφτεσαι τι γίνεται μετά το θάνατο. Κάτσε ρε μαλάκα, τι γίνεται μετά το θάνατο. Εδώ είσαι στο τώρα, κάτσε. Να μην αναρωτηθούμε πρώτα τι θα κάνουμε πριν το θάνατο. Οπότε φρόντισε αυτό το οποίο κάνεις να απασχολεί το μυαλό σου στο 100%. Γιατί έστω κι αν ένα μικρό ποσοστό του εγκεφάλου σου αποσπάται, σημαίνει ότι δεν είναι αρκετά δύσκολο για εσένα. Χρειάζεται να ασχοληθείς με κάτι πιο δύσκολο. Και πρόσεχε, μην το παρακάνεις με τη δυσκολία. Χρειάζεται να βρεις τόσο δύσκολο όσο. Γιατί όταν πηγαίνεις πιο υψηλά στη δυσκολία, εκεί πέρα ίσως γεννιούνται αισθήματα απογοήτευσης, αισθήματα άγχους, ότι μπορεί να βρίσκεσαι πολύ πίσω και πώς θα καταφέρεις, πώς θα ανταπεξέλθεις σε αυτό το στόχο. Αλλά χρειάζεσαι να έχεις λίγο άγχος, γιατί αυτό είναι το οποίο σε θρέφει κιόλας με ενέργεια για να πετύχεις αυτό το στόχο, για να ανταποκριθείς στην πρόκληση που έχεις μπροστά σου.